Πάμε για την τελευταία κόντρα. Ο Σπανιωτής το φύγανε και το αρχίκι. Μπούτσος μπλε! Ποια είναι η άποψή σου για την κότα, κύριε Κωστή? Δεν τελειώσε τέτοιο. Λοιπόν, να κάνω μια δήλωση. Εγώ με αυτό το κατέμ... Λοιπόν, το βίντεο βγαίνει στο YouTube. Δεν ξέρω τίποτα, το περνώ. Βάζεις διαλυτάρα μέσα, ακούς, θα βάζεις στο YouTube. Εσύ, κύριε Βαγγέλη, τι έχεις να δηλώσεις για αυτή τη συγκεκριμένη κόντρα? Γίνονται τσάρα. Αν δεν μπεις στο YouTube, βρίσκονται κομμένες. Μανώλη, ποια είναι η άποψή σου για αυτή την κόντρα? Και τώρα. Τώρα έρχονται οι αγωνιζούμενοι. Για αθλητές της ασφάλτου. Το Αρτίκι